Hello και welcome κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο βιντεάκι αυτό, καλώς ήρθατε στην εκπομπή Λιβανάς Motorsport. Ένα YZF 450 του 2007, ένα αγαπημένο μηχανάκι, μια μοτοσυκλέτα την οποία την οδήγησα πρώτη φορά, το συγκεκριμένο νομίζω είχα οδηγήσει του Καρέτσου. Τελευταία χρονιά που τελείωνε, ήταν και σε άσπρο τότε, σε μπλε, του 6, του 7. Ένα πάρα πολύ ωραίο μηχανάκι αγαπημένο. Ένα-δυο μοντέλα πριν αλλάξει τον κινητήρα και τον κάνει στραβό προς τα πίσω. Εύκολο. Παιχνίδι. Λοιπόν, τι θα κάνουμε σήμερα. Το μηχανάκι είναι του φίλου μας του Θοδωρή και θα του επισκευάσουμε την εξάτμιση. Δηλαδή, θα τη φτιάξουμε μέσα. Όταν καίγεται ο γυαλοβάβακα σε μια εξάτμιση, έχω ξαναδείξει βιντεάκι με εξάτμιση. Όταν καίγεται ο γυαλοβάβακας, μένει το διάτριτο της εξάτμισης ορφανό, αριστερά-δεξιά δεν έχει τίποτα. Και μετά αρχινάνε να χαλαρώνουν τα πριτσίνια και γίνεται σαν ντενεκές. Να ευχαριστήσω το φίλο μου, τον Δημήτρη τον Γεραμιδά, που στα γενεθλιά μου, 28 Απριλίου, πάντα με θυμότανε και πάντα με θυμάται. Και ο Δημήτρης Φωτόπουλος, 28 Απριλίου, Ταύρος, χαιρετισμούς και χρόνια πολλά. Μου έφερε, πάντα μου φέρνει κάτι ο άνθρωπος, μου έφερε αυτό το μπλουζάκι το Thor. Όταν το είδα μέσα στο... δεν κάνουμε διαφημίσεις στη Thor. Γιατί μπαίνουν, γράφουν κάποιοι ότι κάνουμε και διαφημίσεις και τέτοια. Ναι ρε, εσύ για το κανάλι του Λιβανά, τον Αντένα. Θα το ανοίξω και θα το φορέσω, μου επιτρέπεις Αντρέα? Βέβαιως. Ωραία μάγκα μου. Ωραία, μου αρέσει. Αν και ήμουν να μ' αρέσουν τα Fox εμένα, αλλά μ' αρέσουν τα Thor για άλλους λόγους. Εδώ και εγώ, τι είναι το... Ωραίο, ωραίο. Θα το δούμε πάνω σου. Τι, θα το φορέσω τώρα, ναι? Θα το φορέσω. Ωραία. Μου πάει. Ωραίο. Να πούμε ότι έχουμε πάρει ατσάλια πριτσίνια. Πριτσινάκια, ατσάλινα ή ανοξίδωτα. Είναι πάρα πολύ σκληρά, θα σας δείξω στην πορεία του βίντεο πως το καπέλο δεν το φοράω για να μην με λέει καράφλα και τέτοια. Το φοράω γιατί πρέπει να κάνω μακιγιάζ, γιατί γυαλίζω τα φώτα, γιατί τα λοιπά. Ωραία. Από το Δημήτρη τον Κεραμιδά. Πολύ καλή ποιότητα. Πολύ καλή ποιότητα, γιατί υπάρχουν και κάτι άλλοι οι οποίοι είναι μετροί. Και θα σας δείξω και ένα τυψάκι για τις εξατμίσεις. Πώς μπορούμε να επεκτείνουμε το χρόνο του γυαλοβάβακα. Γιατί ο γυαλοβάβακας δεν πρέπει να τον σφίξεις πάρα πολύ πάνω στο διάτριτο. Πρέπει να τον βάλεις απαλά. Στην πορεία θα πετάξει φλογίδια, θα τον κάψει. Αν κάψεις σε ένα σημείο και φτιάξει μια κουφάλα, ένα κύλωμα μέσα, εκεί χάνει τη συμπίεση των καυσαερίων και το μηχανάκι βγάζει προβλήματα. Πάμε να το λύσουμε. Of course we keep on going, though everybody know it. The truth about our way, we tied it loose ends up, I'm sorry. Be cool, go on and fake it. We still know we will break it. We make the same mistakes we always made, and now let's face it. Αντρέα, πώς το βλέπεις? Καθάρισε. Πιστεύω έγινε δουλειά. Έχεις να κάνεις τίποτα ερωτήσεις πάνω σε σχόλια? Πολλές. Μας έχουν γράψει πολλά σχόλια που πρέπει να απαντήσεις. Ωραία. Να κάνω δουλίτσα και να απαντάω? Ναι. Ωραία. Να σου κάνω μια απλή ερώτηση για αρχή. Για αρχή, πάμε. Μισό λεπτό για να ανοίξω το κέντρο γαλλίου μου, πάμε. Η ερώτηση είναι πού πονάνε τα TDM, λέει ένας ακροατής μας. Συνδρομητής μας, τηλεθεατής μας. Παύλα. Πού πονάνε τα TDM? Πουθενά. Με κάλυψες. Πουθενά. Πού να πονάνε, ρε φίλε, άμα μου λέγες που πονάει το βεστρόν, θα σου έλεγα. Πατάς τη μίζα να πάρει μπρος, δεν ανάβουν τα φώτα γιατί ο διακόπτης είναι διπλός.
Βγάζει καρβουνάκια μίζας κάθε 40. Το οποίο και το Vestrom είναι μια μοτοσυκλέτα best seller, όπως είναι το DTM. Αγαπημένο μηχανάκι. Τα είχα και τα δύο. Αλλά το Vestrom, το DTM, πού να πονέσει. Να πεις, όταν λέει που πονάει, τι εννοεί, που βγάζει προβληματάκια. Ναι, Ψιλοδόγια. οι παιδικές αρρώστιες που λέμε. Πουθενά, μανούλα, πουθενά. Κοίτα, τζάρ μου το κάνω. Κάτσε να το κάνω λίγο με σειρματόπουσα και εδώ. Να το. Μπαμ, να το τελειώσουμε. Γιατί άμα μας βγάλει και τίποτα άλλο του YZF, θα πρέπει να κάνουμε 10 χρόνια βίντεο. Έτσι. Άλλη ερώτηση. Ρωτάει ένας Ναι. για Yamaha SR400 που μπορεί να βρει τσιμούχες και φλάτζες. Φλάτζες. Αν δεν είναι εισαγωγής, μπορεί να βρει. Φίλοι και στο ίντερνετ πουλάνε, αλλά μπορεί να πάρει. Εγώ συνεργάζομαι με μοτοδυναμική, συνεργάζομαι με Μπράμο Γιάννη. Σε όλα τα φιλιά μου, το φίλο μου του Γιάννη. 92-300-015. Το τηλέφωνο του Γιάννη. 210-92-315. Να πάρει τηλέφωνο να δει αν έχει ο Γιάννης φλάτζες να του δώσει. Είναι αυτός που συνεργάζομαι εγώ. Ναι, δεν θα χτυπήσει τηλέφωνο. Δεν θα χτυπήσει. Τι θα κάνεις? Τι θα κάνω? Λέω να το φέρω και να του ρίξω μερικά τσιμπηματάκια εσωτερικά, ωραία. Γιατί εγώ θέλω να το πλανήσω με τον τροχό. Αλλά δεν βγαίνει συνέχεια τέλειο. Καταλαβες? Να το φέρω λίγο. Αν το βάλω τέρμα μέσα θα το κολλήσω, θα κάνω καρουμπαλάκι, θα το πλανήσω. Εάν το βάλω λίγο μέσα και του ρίξω ωραία τσιμπηματάκια μέσα και πεταχτεί λίγο, θα έχω λιγότερο τέτοιο. Πάμε να το κάνουμε. Ναι. Το σταυρώνουμε, το τσιμπάμε σε 4 σημεία, γιατί την ώρα που κολλάει η κόλληση, την ώρα που γίνεται η τήξη της συγκόλλησης τραβάει και μπορούμε να το τραβήξει και να βγει θεόστραβο, και το κάνουμε όσο πιο καλύτερα μπορούμε. Και πριν συνεχίσω να το καθώνω, ήθελα να δείξεις τα κολληματάκια μας. Αλλά για να το αφήσω έτσι θα βγάζει καυσαέρα από εδώ μέσα. Εγώ θα το γαζώσω. Τα οποία έχουν πέσει με πολύ ακρίβεια. Βλέπει. Αλλά για να το κάνω έτσι, το γαζάκι μου, να βλέπεις εδώ έχει βγει λίγο πάνω. Θα το φτιάξω. Το γαζάκι έχει πέσει και έχει κολλήσει ακριβώς με ακρίβεια και έτσι όπως το θέλω. Παίρνω ένα σφυρί το οποίο το έχω φτιάξει χειροποίητο εγώ. Μπίλια. Και χτυπάω. Λοιπόν, πώς το βλέπεις? Και έτοιμα. Και για να το τελειώσουμε, να τελειώσουμε αυτό εδώ. Το κέντημα είναι έτοιμο. Πάμε. Τι θέλεις να με ρωτήσεις? Τίποτα. Φίλος μας ρωτάει εάν υπάρχει Ναι. MT10 Yamaha. MT10, ναι, υπάρχει, είναι ένα καινούριο μοντέλο της Yamaha. Τι μοτέρ φοράει? Φοράει το μοτέρ του Ro1, έτσι κάπως φημωμένο, όχι όπως το Ro1 ακριβώς. Και είναι και αυτό ένα πάρα πολύ καλό μηχάνημα. Έτσι. Δεν έχω περισσότερες πληροφορίες για το συγκεκριμένο μηχανάκι. Δεν το έχω κάνει βόλτα, θα το κάνω σύντομα. Θα πάω στο φίλο μου τον Αλέξη Παπαγεωργίου. Θα πάρω ένα MT10 να το δοκιμάσω. Γιατί τώρα όλα τα MT έχουν αυτό το πράγμα, αυτή τη γοητεία την καινούρια, αυτό το μοντέρνο, τη μόδα. Λοιπόν, μιλάμε, αλλά κάνουμε και δουλίτσα συνάμα. Δεν τη σφίγγω τέρμα γιατί θα πρέπει να τη μοντάρω σε λίγο. Αλλά θέλω να δεις, Αντρέα, έλα λίγο, ότι η εξάτμιση λάσκα την έχω, έτσι, κοίτα, μισή στροφή. Τάκ, τάκ. Κοίτα, άκαμπτη, ωραία. Άκαμπτη. Πάμε να το ανοίξουμε. Βλέπετε, αλουμινένιο. Άρα η εξάτμιση έχει ξαναανοιχτεί. Εδώ σε θέλω, μάγκα μου. Έχει ξαναανοιχτεί και έχουν βάλει πυρτσίνια σαν εκείνα εκεί που βάζουμε στα αλουμίνια στις πόρτες. Εντάξει, και το αλουμίνιο μαλάκωσε με τη θερμοκρασία, κρακακά και έγινε τέτοια. Ενώ εμείς πήγαμε κάτω
Φρατζή, Καλλιερόη, Σπύρου Πάτσι και τέτοια, να πάρουμε τα τσάλινα εκείνα εκεί που την ώρα που θέλει να σκάσει ο Περτσιναδόρος πρέπει να έχεις φάει ένα αρνί. Να έχεις κάνει να πούμε δικέφαλα, τρικέφαλα, όμως πλάτη. Ωραία. Ούτε στα τρελά του όνειρα, κυρίες και κύριοι. Ούτε στα τρελά του όνειρα. Να έχει FMF τέτοιο εργαλείο να πούμε. Γυαλομάβακας. Κάπου το λέγανε πετροβάμβακα. Και σου έχει και τη διαδικασία πώς θα το φτιάξεις. Κοίτα οι μάγκες τι ωραίοι που είναι. Ναι. Και οικονομικό. Εντάξει. Δημήτρης Κεραμιδάς. FMF. Είναι η εταιρεία που κάνει τις εξατμίσεις. Αμέ. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Πάμε. Πάρτε για όλη μπάγια. Αι στον κόρα κάντε. Αι στον κόρα κάντε. Ου διεύολα. Μάγκα, έχει γίνει σοβαρή δουλειά εδώ πέρα. Λοιπόν, πάντοτε γάντια, γιατί σε πιάνει μια αλλεργία και τα χέρια παθαίνουν μια τέτοια, αλλά εγώ πάντοτε σας δείχνω ένα τυψάκι. Θα σας δείξω ένα τυψάκι, πώς θα βάλω το γυαλοβάβακα. Όλοι ξέρετε το διπλό μου το γυαλοβάβακα, βάζουμε εξάρτηση, πριτσινώνουμε και τέτοια. Επειδή μου αρέσει η μακροχρόνια λειτουργία του γυαλοβάβακα σε μια εξάτμιση, θα σας δείξω αυτό. Παίρνω αυτό εδώ. Είναι το καπέλο μου. Το φοράω για να γίνω πιο δυνατός και πάω και παίρνω ένα αθρακόνημα. Το βλέπετε? Δεν είναι πολύ ακριβό, αλλά δεν είναι και πολύ φθηνό. Αλλά το τι θα το κάνω θα σας το δείξω τώρα. Να κάνουμε μια μικρή επιδειξούλα. Φωτιά. Εντάξει, δεν πετάει το Wisetet τέτοια φωτιά. Ωραία. Λιβανάς Motorsport. Hello και welcome. Είναι νήμα από άνθρακα, αθρακόνημα. Αλλά είναι στην αρχή του μορφή. Δεν έχει τον πολυεστέρα πάνω. Το υλικό που θα κάνει το κράκ. Πήρε φωτιά η καλαμαριά. Καίγεται. Δεν χαλάει όμως. Δεν χαλάει. Εγώ τι θα κάνω, μάγκες μου? Θα κόψω ένα μικρό κομμάτι. Θα τυλίξω το διάτριτο με γυαλοβάμβακα. Με αθρακόνημα. Μια ψηλή. Παπ. Τι ωραία. Ωραία. Καλά μέχρι εδώ. Αυτή η ταινία μέσα στη θερμοκρασία θα λιώσει, το ξέρουμε. Δεν θα ανοίξει, δεν θα φύγει, γιατί το γυαλοβάβακα στις FMF θα το σφίξει καλά. Έχεις κάνει ζαχαροπλάστης, κάνει φαγγέλη? Ναι, έχω κάνει. Στο φίλο μου του Κυριάκου, του Γιαννόπουλου, το μπισκοτίνο κάτω στα Βαρθολομιά. Δεν βλέπω, το πας καλά. Είχα κάνει ένα βιντεάκι διαφημιστικό για την εταιρεία του Κυριάκου, θα του στέλνω χαιρετισμούς. Και με ρωτήσανε κάποιοι φίλοι μου ηθοποιοί να στείλω χαιρετίσματα σε όλους τους μηχανικούς μοτοσυκλετών, αυτοκινήτων, γεωργικών μηχανημάτων και σε όλους τους ηθοποιούς. Και ευχαριστώ τους μηχανικούς και για τα καλά τους λόγια, αλλά και για το δηλητήριο που ρίχνουνε, τη χολίτσα. Τους ευχαριστώ. Η Βουλιουκλάκη έλεγε να με βρίζετε, αλλά να προφέρετε πολύ καλά το όνομά μου. Αυτό λέω κι εγώ σε κάποιους. Γιατί γράφουν σχόλια, βάζουν κάποιους άλλους να γράφουν. Δεν πειράζει, εγώ δεν πτωούμε. Εγώ είμαι ευτυχισμένος άνθρωπος. Στέλνω χαιρετίσματά μου και σε αυτούς, και στους καλούς και τους κακούς. Και αγάπη θα που σκάνει ο... Έχουμε πολλά χαιρετίσματα, όμως θα τα πούμε μετά. Α, ναι. Δηλαδή όταν θα κλείσει το βίντεο θα στέλνουμε χαιρετίσματα. Με παίρνουν τηλέφωνο από όλο τον κόσμο. Αυτό το θυμάμαι τώρα, αξίζει. Δεν γίνεται στο βίντεο να τα πούμε, αλλά το λέω, Αντρέα. Από όλο τον κόσμο. Με πήρε ένας φίλος, τηλεθεατής και συνδρομητής από την Αστόρια. Και μου λέει, έλα my friend, εδώ μου λέει τα 65 μισθά πεταμένα σωρό. Μόνο εκεί μου λέει τα αγαπάτε. Να πάρω ένα, μου λέει το κάνω restoration. Του λέω πάρε. Εκεί στο Long Island έχει πολλά τέτοια. Να στείλουμε χαιρετίσματα σε κάποιους φίλους στη Ταϊλάνδη. Ταϊλάνδη,
Χαμός. Χαμός στην Ταϊλάνδη. Τα φιλιά μου. Βγάζει τέτοια και με τρώει τώρα. Με έχει πιάσει φαγούρα. Τρώγουμε με τη μαλακία. Λοιπόν, Αυστραλία. Φίλοι στην Αυστραλία, στη New Zealand. Πιο αγαπημένη χώρα είναι αυτή. Εβιάν, Γαλλία. Εβιάν, Γαλλία. Και από αυτό. Εβιάν, ένας φίλος μου από την Εβιάν, τη Γαλλία. Ναι. Καλά, εμένα μου αρέσει το Σαντροπέ, τέλος πάντων. Σε καλά ζωή έμαθες. Ναι, αφού κάνω εγώ κόλπα και τέτοια. Λοιπόν, άκου, τι θέλω να πω, το λησμόνικα. Για τη Νέα Ζηλανδία. Η Νέα Ζηλανδία είναι η μόνη χώρα που επιδοτεί τα extreme sport. Δηλαδή, είσαι δημόσιος υπάλληλος, πας για δουλειά και το μεσημέρι σου λέει πάρε μία ώρα άδεια, πας για μοτοκρός. Σου έχουν φτιάξει μια πίστα μοτοκρός δίπλα, το γαζιτεύ δίπλα και λες να κάνω μια ώρα προπόνηση, θα κάνω τον πανάκι και να συνεχίσω τη δουλειά. Όχι, πώς τα λέμε, δίνει λεφτά για τα extreme sport. Εντάξει. Μπροστά οι τύποι. Τι λες τώρα, ναι, ρε. Άστο, είναι αλλού λέμε οι άνθρωποι. Αλλού νου παπά Ευαγγέλιο. Λοιπόν, συνεχίζω. Εδώ δεν ξέρω τι πρέπει να κάνω, να βάλω λίγο κόλλα. Βάζουμε φλατζόκαλα. Βλέπετε εδώ που δεν έχει ανοιχτεί ποτέ, που είναι της μάνας που έχει μια μαύρη κόλλα. Θα προσπαθήσουμε και εμείς να το κάνουμε αυτό. Ωραία, αλλά εδώ έχουν ξεχυλώσει οι τρύπες. Πρέπει να σκεφτώ τι θα κάνω να γίνει όσο πιο δυνατόν καλύτερο και εάν είχαν βάλει προηγούμενοι τα τσάλινα, πώς τα λέμε, τα πιτσίνια που πήρα εγώ, δεν θα έκανε έτσι. Εντάξει, το αλουμίνιο είναι σαν το τέτοιο, χαλαρώνει. Το πιάσεις έτσι. Το υπονοούμενο. Ναι, μην τα λέμε, θα μας κόψει ο Χρυσία. Έτσι, Αντρέα. Έχεις να μου πεις τίποτα, ρε Αντρέα? Πολλά, αλλά δεν. Δώσε μου καμιά πάσα, γιατί και εγώ δεν τα θυμάμαι όλα. Να τώρα για την Ταϊλάνδη, τη Νέα Ζηλανδία, και εγώ τα μηνύματα δεν τα διαβάζω. Τα σχόλια που στέλνει ο κόσμος, δεν προλαβαίνω. Μου λέει ο άλλος δεν απάντησες ποτέ. Πότε να απαντήσω, ρε φίλε, δεν προλαβαίνω να φάω. Να δω τα παιδιά μου, τι μου λες τώρα? Πρέπει να πούμε όμως κάτι για τα αδέρφια μας στην Κύπρο. Ναι, hello και welcome, τα φιλιά μας. Μεγάλη αγάπη η Κύπρος. Τους στέλνω χαιρετίσματα. Έναν τον έγραψε ένα σχόλιο, ο Αντώνης Αντωνίου. Ναι, και παίρνει τηλέφωνο και λέει: έλα, ο Αντώνης στην Κύπρο είμαι. Και μετά και σου λέει: τι σου είπα, ο Αντωνίου είναι. Ναι, χαιρετίσματα. Δεν τον έχω δει, να είναι καλά. Χαιρετισμούς. Οι Κύπροι είναι φίλοι μας, αδέρφια μας. Μας στηρίζουν και τους στηρίζουμε. Έτσι. Ωραία, έλα άλλο λίγο. Κοίτα εδώ τρυπάρα, κοίτα χολ. Εδώ, έτοιμο! Hello και welcome. Έτοιμο. Πάμε να το να το πυρτσινώσουμε. Να το πυρτσιναδωρώσουμε. Το Βαρθολομείο είσαι. Εκεί αλλάζουν όλες τις λέξεις. Είμαστε κι εμείς, αλλά είναι ρε φίλε και κάτι άλλα μέρη στην Ελλάδα, δηλαδή εντάξει. Στο Βαρθολομείο είναι γλωσσοπλάστες, αυτό το ξέρεις. Ναι, βέβαια. Σ' άρεσε η πατέντα με το ανθρακόνημα? Έξυπνο. Το έχω κάνει. Είναι ενισχυμένα τα περιτσίνια μας. Πάμε! Ένα! Αου! Ατσάλι. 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 Ατσάλι ρε μαλάκα. Ατσάλι. Πού να σου πάρει ο διάολος τα ρέσα. Ρε, με ίδρωσε ρε. Αδερφέ. Έτοιμο. Πυρτσίνια. Άκαμπτο. Μια φορά που είχε κενό ένα, είχα βάλει παμπριζόκολλα. Και πυρτσίνια να μην του βάζεις όταν στέλνεις παμπριζόκολλα έγινε τούμπανο. Πάμε. Πάμε να το κάνουμε. Κάτι μου είχες πει για ένα κλαμπ. Το κλαμπ motorcycle. Ναι, είναι κάτι παιδιά οι οποίοι έχουν φτιάξει ένα ωραίο site από... site λέγεται? Όχι, είναι λέσχη, ομάδα. Μια ομάδα στο Facebook, η οποία μου στείλανε μήνυμα και μιλήσαμε και είμαι και εγώ και είναι μεγάλη μου τιμή. Τους στέλνω τα χαιρετίσματά μου και είμαι και εγώ μέλος του Greek Motorcycle. Τα χαιρετίσματά μου και τα φιλιά μου σε όλα τα παιδιά που μας βλέπουνε. Εδώ τι βλέπεις, τι έχουμε? Σχεδόν έτοιμη. Σχεδόν έτοιμη. Μοντάρω. Δεν θα το βγάλω βόλτα, γιατί έχει καινούριο λάστιχο. Είναι του φίλου μας του Θοδωρή. Καλά, όχι ότι έχει πρόβλημα ο Θοδωρής, το βγάζω. Αλλά έχω καεί στη σούζα τώρα τις τελευταίες μέρες. Κάναμε και το βίντεο το προηγούμενο, το οποίο πήγε πάρα πολύ καλά. Και εδώ έχει μια βίδα 13
χρωματοπολίου. Δεν μ' αρέσει. Θέλω να δω μία σκεφταράκι βίδες. Ωραία. Μία... Να πούμε λίγο για τις σούζες ότι γενικώς είναι μια φιλοσοφία, αλλά δεν το προτείνουμε. Δεν σημαίνει ότι... Που μπαίνουν κάποιοι που μου έλεγες προχθές ότι κάποιος έγραψε ότι έγραψε ένα σχόλιο ο άνθρωπος, κάποιος έκανε σούζα, τον χτύπησε, τον έστειλε στο νοσοκομείο. Είναι επικίνδυνα ούτως ή άλλως. Δεν είναι καλό να κάνει σούζες. Αλλά ρε φίλε, και το άλογο να πούμε που το τραβάς στα γκέμια και το πιέζεις, θα σηκώσει τα μπροστινά μου. Και αν έχετε παρατηρήσει, όταν βγαίνω και κάνω καμιά σούζα έξω για να μου φύγει ο καημός, κοιτάω να μην έχω ούτε αυτοκίνητα, ούτε να προσπερνώ αυτοκίνητα, ούτε να έχω δίπλα μου ανθρώπους. Είσαι προσεκτικός. Μη μου γίνει μια στραβή και... Απλά δεν το συνιστούμε. Όχι βέβαια, δεν σας λέω πάρτε το μηχανάκι να κάνετε σούζα. Καταλάβετε τι γίνεται. Η γυναίκα μου λέει δίνει το καλό παράδειγμα. Δηλαδή, άμα αρχίσω εγώ να παίρνω ναρκωτικά, θα παίρνουν ναρκωτικά και οι συνδρομητές μου. Δηλαδή, το πάμε και έτσι και γιουβέτς. Αυτό. Το σχολιάζω κι αυτό. Συνεχίζω για να ακούσω το μηχανάκι του Θοδωρή. Άντε να τα ακούσουμε. Άντε. Ωραία. Όπα, εδώ. Είχα ένα 2002 CRF και είχε μια καραμπίνα 6,5, βγαίνει πιο μακριά. Από εδώ ξεκινάει. Και έχω πάει για προπόνηση παρυμπόπη και μου λέει ένας, πού πας ρε με το θερμοσύφωνα. Και μετά από λίγες μέρες μου έδωσε δώρο ο φίλος μου Μιχάλης Κουτσουμπός, μια από CRF 05 κοντούλα. Είναι εκείνη εκεί που έφαγα το τουμπίδι στην πρέβεζα και έγινε κομμάτια και στεναχωριόμουν όχι για τους μόλοπες που είχα γίνει όλος μπλε. Για την εξάτμιση ρε φίλε που είχε κάνει έναν αγώνα. Δεν πρόλαβα να τη χαρώ. Αδερφέ μου. Θέλω κάποια στιγμή να μας πεις για τα παλιά σου μηχανάκια, το ζητάνε πολύ. Αν κάποιος ζήτησε να δει τα παλιά μου μηχανάκια. Κάτω στο χωριό, σε ένα λιοστάσιο όπως έχω με τα βαρέλια, με τα σκυλιά, έχω και από ένα μηχανάκι δίπλα. Καταλάβες. Και ξέρεις τι μηχανάκι έχω κάτω στο χωριό, φίλε. Θέλω να το φτιάξω αυτό. Δεν έχω μοτέρ όμως. FXR 150. Όπως είναι το FX 125. Έβγαλε ένα στεριτάκι Suzuki, το οποίο δεν ήρθε στην Ελλάδα, το πήρα από εισαγωγή. Το οποίο φοράει FX κινητήρα, αλλά εξατάχει το 150 κυβικά. Πολύ καλό, σκοτώνει. Και έχω ένα ολόκληρο μηχανάκι τέτοιο. Και λέω, αν βρω ένα μοτέρ, θα το κάνω όλο γαλάζιο ρίζλα. Όλο, μέσω 150 κυβικά. Τέλος πάντων. Άλλοι ονειρεύονται. Δεν ξέρω κι εγώ τι. Εγώ ονειρεύομαι μηχανάκια και αμάξα. Και επειδή ξέρω ότι μας βλέπει και ο Γιάννης ο Μπράμος, αλλά και ο Γιάννης που δουλεύει μες στο μαγαζί του, τους έχω προσκαλέσει σε ένα βίντεο που θα κάνουμε σε λίγες μέρες, το οποίο θα είναι η ιστορία του XT και θα έρθουν κάποιοι με XT 5.5. Και ο Γιάννης που δουλεύει μες στον Μπράμο, το μελαχρινό αγόρι, ξέρετε, θα έρθει μαζί μου για να κάνουμε μερικές ερωτήσεις, γιατί εγώ δεν έχω πάρα πολύ τις γνώσεις που έχουν αυτοί. Δηλαδή οι άνθρωποι ξέρουν. Μου λέει ο άλλος έβαλα FCR καρμπλατέρ. Ναι, είχα τα CR και τι πήρα, μου λέει 3 άλογα. Του λέω που το ξέρεις, το δύναμο μέτρησα, αυτό έκανα. Δηλαδή έχουν πολλά στοιχεία για αυτά τα μηχανάκια. Και μέσα από αυτό το βίντεο, είπα Γιάννης, ήθελα να τον ευχαριστήσω για έναν ακόμα λόγο. Γιατί όταν ήμουνα στα χρόνια της κατοχής και της πείνας και δεν είχα μπότες να τρέξω, δεν μου τις χάρισε, αλλά μου λέει έλα πάρτες, χοντρική και μου τα δίνεις λίγα λίγα. Άνθρωποι σαν αυτό είναι σπάνιοι. Εντάξει, ένα μεγάλο ευχαριστώ γι' αυτό. Πάμε να το σκάσω γάμο. Τώρα έχει και ωραία μέρα να το βγάλω έξω. Αλλά μετά ξέρεις τι, θα του πω φίλε σου, αγοράζω και ένα λάστιχο. Αλλά θα το κάνω λάστιχο κομμάτια. Πάμε. Τσοκ! Έλα, λοιπόν να το λησμονάω. Έλα ρε, άλλαξε ρε! Κάτι πίεση ρε! Έτσι δεν έκανε την
και welcome. Λοιπόν, φτάσαμε στο τέλος αυτού του βίντεο. Αγαπημένοι μου συνδρομητές, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ακολουθία. Κάντε εγγραφή. like και εγγραφή. Πώς τη λέμε την εγγραφή? Σαμπρ. Πες το με δικά σου λόγια. Τέλος πάντων, μου το έχουν πει πριν το γύρισμα και τα λέω γιατί εγώ δεν ξέρω τέτοια πράγματα. Subscribe. Subscribe το λένε, όχι subscribe. Σας ευχαριστώ για την ακολουθία, σας ευχαριστώ για τα ωραία σας σχόλια που με πετυχαίνετε στον δρόμο μέσα στην Αθήνα και μου μιλάτε. Κάποιοι με κοιτάτε και γελάτε, αλλά ντρέπεστε να μιλήσετε, σας μιλάω εγώ, δεν πειράζει. Αυτά. Να είστε καλά. Καλό καλοκαίρι να έχουμε και να έρθει το τέλος αυτής της μαλακίας του ιού. Hello και welcome.